Να καλημερίσουμε τον δικηγόρο Μιχάλη Κουβάρη, καθώς τα πράγματα με τους πληστηριασμούς από το κακό στο χειρότερο πηγαίνουν, τα κόκκινα δάνεια αυξάνονται, φως δεν φαίνεται από πουθενά και το φως στο τούνελ μάλλον είναι το τρένο που έρχεται κατά πάνω μας. Καλή σας ημέρα, κύριε Κουβάρη. Πολύ καλημέρα σας. Λοιπόν, δεν είναι καλά τα πράγματα, έτσι. Έχουμε και από τον Άριο Πάγο κάποιες πληροφορίες για τον Αρεοπαγίτη Σωκράτη Πλαστήρα, ο οποίος ήταν και εκ των υποψηφίων για πρόεδρος του Αριού Πάγου. Οι οποίοι διαψεύστηκαν, βέβαια. Ναι, ότι ήταν υπέρ των θέσεων των δανειοληπτών των κόκκινων δανείων όσον αφορά χιλιάδες δανειοληπτών, αλλά τα πράγματα δεν είναι έτσι. Αυτό που ξέρουμε από την πραγματικότητα, από την ίδια τη ζωή, από το ρεπορτάζ, είναι ότι αυξάνονται οι πληστηριασμοί και μάλλον πάμε και σε έτος ρεκόρ. Μιλάμε για ραγδαία αύξηση. Μέχρι 31 Εβδόμου οι πληστηριασμοί που έχουν προγραμματιστεί νομίζω ότι αγγίζουν το ρεκόρ, ναι. Όπως και αυτοί που έχουν προγραμματιστεί για μέχρι τα Χριστούγεννα. Mm-hmm. Υπάρχει πολύ μεγάλη κινητικότητα στο ζήτημα αυτό. Πάρα πολλές εκκρεμότητες νομοθετικές, οι οποίες θα πρέπει να κλείσουν το προσεχές χρονικό διάστημα. Μία από αυτές τις εκκρεμότητες είναι αυτή που αναφέρατε και πριν, για το ζήτημα του Αρείου Πάγου. Mm-hmm. Της Λομέλειας, δηλαδή, που συνεδριάσει στις 27 Δευτέρου για το ζήτημα του τοκισμού της δόσης του νόμου Κατσέλη. Mm-hmm. Έχουμε βέβαια και άλλες εκκρεμότητες, πλατφόρμα η οποία θεωρητικά ετοιμάζεται. Αυτό να το εξηγήσουμε λίγο για τον τοκισμό των δόσεων. Το θέμα του τοκισμού γενικά είναι ένα ζήτημα το οποίο αφορά αποκλειστικά τη ρύθμιση του άρθρου 9, δηλαδή τη ρύθμιση για την προστασία της κυρίας κατοικίας του δανειολήπτη. Αφορά αποκλειστικά φυσικά τον νόμο Κατσέλη. Και το ζήτημα το οποίο έχει προκύψει, υπήρχε ανέκαθεν, είχε τεθεί από εμάς, απλά ουσιαστικά ανέκυψε, βγήκε δηλαδή στην επιφάνεια κυρίως λόγω της ραγδαίας αύξησης του επιτοκίου βάσης του Euribor, το οποίο και εκτόξευσε τις μηνιαίες δόσεις εξυπηρέτησης. Εκεί το ζήτημα το οποίο έχει ανακύψει είναι κατά πόσο τοκίζεται το κεφάλαιο ρύθμισης ή η μηνιαία δόση εξυπηρέτησης της ρύθμισης αυτής. Δηλαδή διαχρονικά ο νόμος Κατσέλη αναφορικά με τη ρύθμιση του άρθρου 9 για την προστασία της κυρίας κατοικίας. Ουσιαστικά υπήρχε μια ρύθμιση ως αντάλλαγμα για τη διατήρηση της κυρίας κατοικίας, η οποία ρύθμιση προέκυπτε με κάποιον συγκεκριμένο αλγόριθμο ανάλογα με τη χρονική στιγμή κατάθεσης της αιτήσεως και προέκυπτε ένα συγκεκριμένο κεφάλαιο, εν πάση περιπτώσει, που θα έπρεπε να αποπληρωθεί σε βάθος 20 ετίας ή και παραπάνω ή και μεγαλύτερης διάρκειας. Τώρα, αυτή η ρύθμιση, αυτό το κεφάλαιο είναι κάτι στο οποίο κανείς φυσικά δεν μπορεί να αμφιβάλλει, γιατί ήταν κάτι συγκεκριμένο, δεν μπορεί να αποβληθεί, δεν μπορούσε να υπάρξει θέμα ερμηνείας κτλ. Τώρα, για το θέμα του τόκου, υπήρχαν δύο απόψεις. Σε όλες τις αποφάσεις αυτές του νόμου Κατσέλη, η μηνιαία ανέφερε σχεδόν σε όλες βασικά η δικαστική απόφαση ότι αυτό το κεφάλαιο ρύθμισης θα αποπληρωνόταν σε βάθος χ χρόνων με μια μηνιαία χρεολητική δόση ύψους ψ, και η οποία θα τοκιζόταν σε βάθος χρόνου. Αυτό είναι το λεκτικό της μεγάλης πλειονότητας, τέλος πάντων, των δικαστικών αποφάσεων που έχουν εκδοθεί μέχρι σήμερα. Τώρα, από εκεί και πέρα, οι δύο απόψεις οι οποίες διαμορφώθηκαν κυρίως από τα τέλη του 22 αρχές 23 ήταν η άποψη των services, funds, τράπεζες κτλ., οι οποίοι σε μεγάλο βαθμό τόκιζαν το κεφάλαιο ρύθμισης, δηλαδή σου λέγανε ότι είναι σαν να έχεις ένα κουρεμένο επί της ουσίας στεγαστικό δάνειο με κεφάλαιο ρύθμισης, αυτό το οποίο ανέφερε η δικαστική απόφαση, χρονική διάρκεια, αυτό που ανέφερε η συγκεκριμένη απόφαση, και ένα μέσο επιτόκιο στεγαστικού δανείου. Του συμπεριφέρονταν δηλαδή σαν να είναι ένα στεγαστικό δάνειο κανονικό. Μάλιστα. Με γαλλικό τοκοχρεωλήσιο κτλ. Εδώ υπάρχουν τρία βασικά ζητήματα. Αρχές 23 ξεκινούν να βγαίνουν κάποιες αποφάσεις για αιτήσεις ερμηνείας που είχαν κατατεθεί το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Αρκετές αποφάσεις, οι οποίες ουσιαστικά λέγανε ότι αυτό το οποίο, ότι ο νόμο, η ράτιο, δηλαδή το πνεύμα του νόμου είναι η προστασία της κύριας κατοικίας και η προστασία των αδυνάτων, και κατά συνέπεια η μηνιαία δόση εξυπηρέτηση είναι αυτή που πρέπει να τοκίζεται και έχει το κεφάλαιο ρύθμισης, προκειμένου να είναι μια λύση βιώσιμη για τους ανθρώπους που έχουν προσφύγει στον νόμο Κατσέλη και να μην είναι κάτι μη ρεαλιστικό, τέλος πάντων, στην εφαρμογή του. Τώρα, αυτό το ζήτημα το οποίο έχει ανακύψει είναι αρκετά μεγάλο. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή οι περισσότερες ρυθμίσεις του νόμου Κατσέλη, για το άρθρο 9 μιλάω, έχουν τρέξει σε βάθος από 3 έως 6-7 ετών. Μέσο όρο μιλάω τώρα, έτσι. Είναι κάποιους που έχουν ξεκινήσει πολύ νωρίτερα, κάποιους που έχουν ξεκινήσει πολύ αργότερα.
Μιλάω κυρίως για τον τεράστιο όγκο που κατατέθηκε τα έτη 2013-2015 και εκδόθηκαν αποφάσεις στο διάστημα 18-20. Αυτές λοιπόν οι αποφάσεις, με βάση την απόφαση της Ολομέλειας, θα δημιουργήσουν ένα πρόβλημα. Είτε αυτό το πρόβλημα θα είναι των δανειοληπτών, το οποίο ουσιαστικά είναι τεράστιο. Είναι σαν να λέμε ότι δεν είναι προστατευτική κατοικία. Γιατί αν ο Άρης Πάγος ερμηνεύσει και πει ότι εγώ θεωρώ ότι ο τόκος πρέπει να απολογίζεται με το εξισμό του κεφαλαίου, στην περίπτωση αυτή αυτό θα πρέπει να ισχύσει ουσιαστικά αναδρομικά, έξω να πει κάτι διαφορετικό. Θα πρέπει να ξεκινήσει δηλαδή από το χρόνο έναρξης της ρύθμισης του άρθρου 9 για έκαστη απόφαση. Εκτός αν πει κάτι διαφορετικό, πάντα μιλάω. Αυτό είναι πρόβλημα και στη μία και στην άλλη περίπτωση. Δηλαδή, στη μία περίπτωση, εάν αποφασίσει για το κεφάλαιο, θα έχουμε ένα τεράστιο ποσό ληξιπρόθεσμων οφειλών που είναι ο τόκος της χρεολογικής δόσης αυτός για τα χρόνια της ρύθμισης του καθενός. Άλλος, εφόσον κάποιος πλήρωνε την αυξημένη δόση, στην περίπτωση αυτή θα πρέπει η τράπεζα να επιστρέψει ή να αντιλογίσει ή να κάνει κάτι με το πλεονάζον ποσό το οποίο θα πρέπει να επανυπολογίσει. Η πραγματικότητα είναι ότι οι services δεν έχουν σύστημα υπολογισμού δικαστικών αποφάσεων με το οικισμό της μηνιαίας δόσης εξυπηρέτησης. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Μου έλεγε κάποιος, κύριε Κούβα. Ναι, ολοκληρώστε να το βάλω μετά το ερώτημα. Ναι. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Επίσης, έχουμε πλημελή ενημέρωση. Δηλαδή, σε ένα περίπου 70-80% των αποφάσεων, δεν έχουμε μόνο το λάθος, δηλαδή ότι το οικίζουμε το κεφάλαιο αυθαίρετα. Έχουμε δεύτερο λάθος, το οποίο είναι ουσιαστικά τι? Ότι εσύ ξεκινάς μια ρύθμιση το 2020, δεν σε ενημερώνει κανένας για την τοκοχρεολογική δόση που πρέπει να καταβάλεις. Σου λέει κατάβαλε κανονικά την χρεολογική δόση και θα δούμε. Και έρχεται μετά κάποιος ο οποίος αποκτά το δάνειο αυτό μέσω τιτλοποίησης και σου λέει τι? Ότι η μηνιαία δόση από 200 ευρώ ήταν 380 ή 400 ή 420. Και άρα πλέον θα πρέπει να βάλεις και ένα ληξιπρόθεσμο που είναι 5.000. Δηλαδή και το κοίζαν το κεφάλαιο και δεν ενημερώνανε πρακτικά για την πορεία της δόσης σε βάθος χρόνου, δημιουργώντας ένα τεράστιο ποσό ληξιπρόθεσμων οφειλών, και υπολογίζουν και με λάθος τρόπο. Γιατί τι γίνεται τώρα? Πέρα από τα υπόλοιπα προβλήματα, έχουμε ότι οι services συμπεριφέρονται στο δάνειο αυτό, στη ρύθμιση αυτή, σαν στεγαστικό δάνειο κανονικό. Δηλαδή είναι σβηστό το κοχρεολύσιο. Αρχικά το κεφάλαιο της ρύθμισης, το μέρος της δόσης που πηγαίνει στο κεφάλαιο είναι πάρα πολύ χαμηλό. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Στην πορεία των ετών. Άρα, εγώ στο χρόνο 0, όταν εγώ δηλαδή μετά από 5 χρόνια ρύθμισης, π.χ. και πω τι υπόλοιπο έχω, δεν θα μου πούν ότι το χρεολύσιο ήταν σταθερό 150 και έπαιζε ουσιαστικά η διακύμανση του επιτοκίου. Οπότε εκεί ξέρω ότι έχω δώσει ας πούμε 3 χρόνια, 36 δόσεις επί 150 σίγουρα, συν τους τόκους. Δεν υπάρχει αυτό. Δηλαδή σου λέει ότι ας πούμε η δόση είναι 300 ευρώ, αλλά σου λέει ότι το κεφάλαιο, η χρεολογική δόση είναι 120 ένα μήνα. Ένα άλλο μήνα είναι 113. Μου έλεγε κάποιος, αυτό έλεγα που ήθελα να ρωτήσω πριν, έλεγε κάποιος το εξής, ότι του τηλεφώνησε η τράπεζα και του λέει: ξέρεις, να σου κάνουμε ένα κούρεμα, ας πούμε, στο περίπου εκεί τη δίνουν τα δικαστήρια, να βγεις από τον νόμο Κατσέλη να κάνουμε ρύθμιση. Πηγαίνει, δέχεται τη ρύθμιση. Δεν πρασινίζει το δάνειο, είναι ρυθμισμένο γιατί είναι μπλοκαρισμένο από τράπεζες. Πήγε να πάρει ένα δάνειο και δεν μπόρεσε να πάρει από πουθενά. Ελάχιστα χρήματα, αλλά δεν του το έδιναν. Είναι στον τηρεσία. Ρυθμισμένο όμως το δάνειο και όταν του έρχονται τα ενημερωτικά, βλέπει ότι ενώ πληρώνει κανονικά τη δόση, το κεφάλαιο είναι μισό ευρώ. Κάτι τέτοια. Ναι, αυτό που σας λέω. Δηλαδή είναι πρακτικά, υπάρχει πλήρης αδιαφάνεια. Δηλαδή, ακόμα και αν δεχόμασταν το σενάριο ότι πρέπει να τοκίζεται το κεφάλαιο και όχι μηνιαία δόση εξυπηρέτησης, και πάλι θα έπρεπε να υπάρχει μια διαφάνεια και να επαναμένει σταθερό το μέρος της δόσης που αντιστοιχεί στο χρεολύσιο σε βάθος χρόνου. Και να υπάρχει και μια διαφάνεια. Δηλαδή αυτό είναι, αυτό είναι πρωτάκουστο. Δηλαδή αυτό δεν έχει καμία απολύτως λογική. Τώρα σε αυτό που λέτε εσείς για το γνωστό σας, δηλαδή ενώ πληρώνει, φαίνεται ότι πληρώνει τόκους, αλλά το κεφάλαιό του μειώνεται κατά μισό ευρώ, ας πούμε. Κοιτάξτε, γενικά αυτή τη στιγμή τα statements τα οποία αποστέλλονται από τους servicers δεν έχουν, σε αρκετές περιπτώσεις δεν έχουν και καμία επαφή με την πραγματικότητα. Έτσι. Τι εννοώ? Δηλαδή, έχουμε 4 βασικά προβλήματα. Το πρώτο πρόβλημα είναι οι λογαριασμοί εξυπηρέτησης. Ότι έχουμε δηλαδή έναν λογαριασμό εξυπηρέτησης που ήταν στον αρχικό πάροχο, δικαιοπάροχο. Έχουμε ένα δεύτερο λογαριασμό που δημιουργήθηκε στο δικαιοδόχο της απέτησης τώρα, πριν μάλλον.
Έχουμε μετά νέα τιτλοποίηση που έγινε και έκανε μετάδοση σε νέο λογαριασμό. Και όλοι αυτοί οι λογαριασμοί θα πρέπει κάπως να αποτυπώνονται ως καταβολές σε κάποιο σύστημα. Αυτό δεν συμβαίνει. Δεν γίνεται στην πράξη. Δηλαδή, σου λέει ότι εγώ έχω χάσει 3 καταβολές, ας πούμε. Δεν τις βλέπω στο σύστημα. Αυτό είναι επίσης ένα τεράστιο πρόβλημα. Έτσι. Και κάτι άλλο που μου έχει κάνει εντύπωση και από χρόνια, όχι τώρα και με τα μνημόνια ακόμη. Αγροτική Πειραιώς. Κάποιος έχει δάνειο στην αγροτική. Την παίρνει Πειραιώς, την καλή αγροτική, το κέρδος, τη φθορά στους φορολογούμενους. Αλλά σου λέει με αυτούς τους όρους. Ή ας πούμε η Eurobank πήρε το ταφ-ταφ. Ναι, αλλά με άλλους όρους ήταν ο άλλος το ταχυδρομικό ταμιευτήριο. Γιατί η Eurobank πρέπει, νταϊλίκη, να το πω έτσι και με συγχωρείτε, του βάζει άλλους όρους. Ποιον ρώτησε? Θα σας πω τι γίνεται αυτό. Κανονικά, με βάση τις διατάξεις του νόμου, όποια ρύθμιση και όποιοι όροι και οποιαδήποτε δικαιώματα και υποχρεώσεις του καθενός υπήρχαν στις τράπεζες, τα ίδια ακριβώς δικαιώματα και οι ίδιες ακριβώς υποχρεώσεις θα πρέπει να υπάρχουν και στα funds και στους services που διαχειρίζονται αυτά. Απλά εδώ είναι το πρόβλημα που σας είπα με τους λογαριασμούς. Δηλαδή, έχουν παρατηρηθεί διάφορα φαινόμενα, τα οποία είναι τα εξής. Π.χ. έχετε λέτε ένα δάνειο στην αγροτική. Πρέπει καταρχάς να τσεκάρετε αν το δάνειο αυτό της αγροτικής έχει πάει στην Πειραιώς και κατά συνέπεια στην Intrum, ή αν το δάνειο αυτό έχει πάει στην αγροτική υποκαθάριση και εν συνεχεία στην PQH και πιο εν συνεχεία στην Dovalue. Εκεί πάνω όλα, στην Dovalue. Ναι, ακριβώς. Τώρα, αν εγώ έχω μια ρύθμιση με την παλιά αγροτική, η οποία ρύθμιση έλεγε συγκεκριμένο κούρεμα, συγκεκριμένο κεφάλαιο ρύθμιση, συγκεκριμένη δόση κτλ. Αν η Dovalue δεν βλέπει αυτή τη στιγμή τις καταβολές αυτές, είναι απλό, θα καταγγείλει τη ρύθμιση. Θα σου πει αναβιώνει όλο φιλί, γιατί έχει όρο μέσα τέτοιο, η σύμβαση αυτή, και μετά θα πρέπει εσύ να ανατρέψει την καταγγελία αυτή που έγινε και να αποδείξει ότι δεν είσαι ελέφαντας, ότι οι καταβολές αυτές είχαν γίνει σε άλλο λογαριασμό κτλ. Δηλαδή αυτά είναι μόνο ελληνικά. Δηλαδή ναι. Αυτά κύριε Κούβαρη, όλα αυτά που περιγράφετε, συν για την πλατφόρμα που θέλω να ρωτήσω, που σου λέει έτσι, αλλά πριν που λένε στα κανάλια για τους ευάλωτες και ότι αλλάζουν τα όρια, αλλά αυτό γίνεται πριν και μετά και αρχίζουν εκεί να τα θολώνουν τα νερά και τελικά βρίσκεται ο άνθρωπος αντιμέτωπος με τον πληστηριασμό. Για τους ευάλωτους, κοιτάξτε, υπάρχουν 2 δρόμοι. Δηλαδή, αν κάποιος. Ναι, αλλά, λέει η κυβέρνηση, αυξάνουμε το όριο. Ναι, αλλά υπάρχουν άλλα όμως μέσα. Ψηλά γράμματα που σου λέει ότι όχι αναδρομικά, όχι εκείνο, όχι τ' άλλο, και τελικά δεν σε πιάνει η ρύθμιση. Δεν σε πιάνει δηλαδή ο όρος αυτός που λέει η κυβέρνηση ότι βάζει. Θα σας πω τι γίνεται. Το θέμα του ευάλωτου είναι αυτή τη στιγμή υπάρχουν 2. Αυτό πρέπει να ξεκαθαριστεί. Υπάρχουν 2 κριτήρια ευάλωτου. Είναι τα κριτήρια του ευάλωτου τα οποία αφορούν την πλατφόρμα του εξωδικαστικού. Ναι. Και είναι και τα κριτήρια του ευάλωτου τα οποία σου δίνουν τη δυνατότητα να παραχωρήσεις την κατοικία σου στο φορέα απόκτησης και επαναμίσθωσης. Είναι αυτό ότι δηλαδή παραχωρώ το σπίτι μου εκεί, στο φορέα αυτόν, και από εκεί και πέρα μου βγάζει μια ρύθμιση 12ετία. Το οποίο όμως, κύριε Κουβάρη, βοηθήστε με λίγο σε αυτό. Δίνω το σπίτι, δηλώνω πτώχευση. Του δίνω και τα ρούχα που φοράω, του τραπεζίτη. Λοιπόν, δεν χρειάζεται να δηλώσει πτώχευση. Δηλαδή, αν υπάρχει πληστηριασμός, μπορεί να γίνει και με. Αν υπάρχει κατασχετήρια, δηλαδή, μπορεί να γίνει και παραχώρηση χωρίς πτώχευση. Το δίνω το διαμέρισμα. Μηδενίζει το κοντέρ. Αν εγώ έχω πληρώσει 20 χρόνια, 15, τελειώνει εκεί. Είναι σαν να μην υπάρχει. Πληρώνω για 12 χρόνια το ενίκιο που μου λένε. Και αν είμαι καλό παιδί και πληρώνω 12 χρόνια αυτό που μου λένε, θα εκτιμήσουμε το σπίτι να μου ξαναβγάλω ένα δάνειο από την αρχή. Να πληρώνει δηλαδή και το δισέγγωνο. Συμφωνώ. Δηλαδή και εγώ το θεωρώ τραγικό γενικά το γεγονός ότι δεν υπολογίζονται τα μηνιαία μισθώματα, οι μηνιαίες δόσεις αυτές των 12 ετών, δεν αφαιρούνται μάλλον από το leaseback. Δηλαδή όταν θα έρθει η στιγμή κάποιος να επιλέξει κατά πόσο θα κρατήσει, θα γίνει το ή όχι. Θεωρώ ότι θα έπρεπε να αφαιρούνται αυτά. Δηλαδή από την εμπορική αρχή θα κρυφτεί όταν γίνει αυτό. Βέβαια, εντάξει, τώρα αυτό καταλαβαίνετε ότι επειδή σε καμία τέτοιου είδους διαδικασία δεν έχει παρέλθει η 12ετία, σημαίνει ότι δεν έχουμε δει και στην πράξη να λειτουργεί αυτό το πράγμα. Δηλαδή, φαντάζομαι ότι είναι κάτι που θα μεταβληθεί σε βάθος χρόνου. Ναι. Όλα αυτά που περιγράφουμε, εσείς περιγράφετε και μας εξηγείτε τι γίνεται. Ναι. Θα μπορούσαν να είχαν λυθεί αν υπήρχε πολιτική βούληση? Μπορούν να λυθούν όλα αυτά με νομοθετική ρύθμιση? Ή το αφήνουμε και τα φαντς λειτουργούν σαν κράτος εν κράτη και ό,τι θέλουν κάνουν και δεν ελέγχονται? Γιατί έχουμε δει και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες που λένε ότι
Για ελάτε εδώ, παίρνετε κοψοχρονιά ένα δάνειο. Δεν θα βγάλετε πάνω από 10-12%. Ή του λένε του πελάτη, εγώ θα στο πουλήσω το δάνειο. Θέλεις να κάνουμε κάτι πάνω σε αυτό, αλλιώς θα το πουλήσω. Αυτά γιατί δεν γίνονται στην Ελλάδα? Μπορεί, πόσοι άλλοι έχουν δυνατότητα και εμείς δεν την έχουμε? Άρα μήπως είναι και κυβερνητική επιλογή? Δηλαδή τώρα να κρέμεται ο άλλος από το αν τι θα πει ο Άριος Πάγος και αν θα έχει σπίτι αύριο ή όχι. Από πού θέλετε να ξεκινήσω? Από πού θέλετε εσείς? Να το πιάσω αυτό το τελευταίο που είπατε. Καταρχάς να πούμε ότι είναι τουλάχιστον κωμικό να συζητάμε ότι θα ερμηνευτεί ένας νόμος ο οποίος εφαρμόζεται από το 2010 έτσι, μέχρι το 2020 να ερμηνευτεί το 2025. Έτσι, δηλαδή είναι κάτι που εν της πράγμας δηλαδή είναι περίεργο τουλάχιστον. Κατά δεύτερον, να πούμε ότι ό,τι απόφαση και να λάβει ο Άριος Πάγος, θεωρητικά θα πρέπει να γίνει κάποια νομοθετική ρύθμιση για να μπορέσει να εφαρμοστεί αυτό το πράγμα, αυτή η διάταξη του Άριου Πάγου. Οπότε μιλάμε για μια νομοθετική ρύθμιση σε ένα νόμο που πρακτικά δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, επίσης θα είναι κάτι μοναδικό αυτό να μεταβληθεί κάποια διάταξη ενός νόμου που δεν υφίσταται. Τώρα για την πολιτική βούληση που μου είπατε, επειδή έχω δυστυχώς, καλώς και εγώ, υπάρχει σε αρκετές συζητήσεις, επιτροπές, με θεσμούς, γενικά. Να σας πω ότι στο θέμα αυτό με τα δάνεια και όλα αυτά που περιγράψατε τώρα, υπάρχει, προφανώς θα υπήρχε μια πολιτική βούληση από την άποψη ότι οποιαδήποτε κυβέρνηση, οποιασδήποτε απόχρωση θα ήθελε να έχει μια πιο εντός εισαγωγικών φιλολαϊκή πολιτική και να είναι αρεστή. Το θέμα είναι ότι, λόγω της εμπειρίας μου, σας λέω ότι καταρχάς για τον νόμο Κατσέλη είναι ένα θέμα το οποίο ήταν κόκκινο πανί σε όλες τις διαπραγματεύσεις, σε όλα τα μνημονία, από το πρώτο μέχρι το τελευταίο. Ήταν η μόνιμη εποδός των θεσμών να καταργηθεί ο νόμος Κατσέλη. Ήταν σχεδόν προαπαιτούμενο, να το πω απλά. Το ίδιο ισχύει και στα επιμέρους μέτρα τα οποία περιγράφεται. Δηλαδή, τα μέτρα αυτά που περιγράφεται τώρα ισχύει για το ελβετικό. Ναι, υπάρχουν πάρα πολλές χώρες που έχουν λάβει γενναίες αποφάσεις, έχουν νομοθετήσει, έχουν βοηθήσει, έχουν ερμηνεύσει κτλ. Το συγκεκριμένο ζήτημα που ήταν το πρόβλημα αρκετά οξύ. Αυτό είναι ένα ζήτημα που στην Ελλάδα σέρνεται από το 2000. Ωραία. Άντε και ήταν το κόκκινο πανί και προϋπόθεση για την Τρόικα όταν ήμασταν στα μνημόνια. Τώρα υποτίθεται τυπικά δεν είμαστε στα μνημόνια όμως. Και ενώ ήμασταν στα μνημόνια υπήρχε ο νόμος Κατσέλη. Τώρα που δεν είμαστε στα μνημόνια, γιατί δεν υπάρχει κάτι αντίστοιχο? Μα καταργήθηκε, ήταν από τις τελευταίες δεσμεύσεις που υπήρξαν, ήταν να καταργηθεί ο νόμος Κατσέλη. Μπορεί να ήταν και η τελευταία δέσμευση, για να με ειλικρινείς. Ρωτάει η κυρία Έφη, η ακροάτρια, ρωτήστε ποια είναι η εκτίμησή σας για την απόφαση του Αρείου Πάγου που περιμένουμε για το επιτόκιο στη δόση. Και πάλι λόγω εμπειρίας, επειδή έχω ζήσει και τις τρεις αυτές μεγάλες διαδικασίες, και το ελβετικό και το θέμα των νομοποιήσεων των funds και αυτό, θα σας πω ότι και στις δύο προηγούμενες περιπτώσεις ήμουν αρκετά αισιόδοξος. Γενικά είμαι αρκετά φιδωλός σε αυτά που λέω, παρότι είναι θετική εισήγηση, παρότι είναι θετικό το κλίμα, παρότι ξέρουμε ότι θα υπάρξει πρόβλημα αν είναι αντίθετη τέλος πάντων με το θέμα του τόκου. Θεωρώ ότι η λίστα είναι κάποια ας πούμε μέτρια, δηλαδή θα είναι μια λύση που θα μπορεί να συγκεράσει τα διαφορετικά συμφέροντα. Αυτή είναι η άποψή μου. Τώρα το πώς θα είναι το λεκτικό αυτό και τι ακριβώς θα περιέχει η απόφαση αυτή προκειμένου να πετύχει αυτό που λέω τώρα, για μένα είναι άγνωστο. Θεωρώ ότι σίγουρα δεν θα δώσει αναδρομική ισχύ, δηλαδή θα πει ότι πιστεύω ότι θα είναι από εδώ και πέρα. Θεωρώ ότι δύσκολα μπορεί να εκφύγει του τοκισμού της δόσης, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Δηλαδή και στην νομοποίηση των funds είναι κάτι που προέκυπτε και νομικά. Δηλαδή, εντάξει, είναι κάτι που, ας πούμε, η απόφαση της Ολομέλειας ήταν αντίθετη, είχε φυσικά πολύ μεγάλη μειοψηφία, αλλά δεν μπορεί να πει κανείς ότι δεν προέκυπτε. Είναι κάτι που προέκυπτε. Του λέει φορολογικά κίνητρα με το ένα νομοθέτημα και δικαίωμα να κάνεις αναγκαστική εκτέλεση με το άλλο. Και η απόφαση ήταν ότι μπορεί να κάνεις και τα δύο. Μάλιστα, κύριε Κούβαρη. Να πει ότι κάνε το ένα, αλλά θέλω πίσω τα φορολογικά κίνητρα αυτά που σου έδωσα το προηγούμενο νομοθέτημα. Ενώ ότι αυτές αποφάσεις θα είναι πολιτικές. Να σας ευχαριστήσω πολύ για τη συνομιλία. Να είστε καλά. Καλή σας ημέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ.